τα σεξουαλικά νοσήματα έχουν μια μεγάλη ποικιλία κλινικών εικόνων. Έχουμε την ικανότητα να κάνουμε ακριβείς διαγνώσεις, γιατί έχει πολύ προχωρήσει η βιολογία για την ακρίβεια των διαγνώσεων, των διαγνωστικών μεθόδων που χρησιμοποιούμε. Αλλά εκείνο που θα πρέπει να τονίσουμε πάλι είναι ότι δεν αφήνουν ανοσία. Δηλαδή, έπαθε κάποιος βελενόρια, αν δεν προσέξει, μπορεί να ξαναπάθει και δεύτερη και τρίτη και πέμπτη φορά. Ή έπαθε μια χλαμιδρική λίμωξη. Παρά τη θεραπεία, δεν σημαίνει ότι αυτός πια έχει ιαθεί διαπαντός. Μπορεί να ξανακολλήσει. Όπως και η σύφυλλη, έκανε θεραπεία, έγινε καλά, μπορεί να ξανακολλήσει. Βλέπουμε λοιπόν ότι ή μια HPV λίμωξη, μια λανθάνουσα μορφή κονδυλωμάτων, μπορεί με μια ξανά επαφή και έντονη, αν θέλετε, εισβολή του ιού να ξαναγίνει πάλι, να δραστηριοποιηθεί και να γίνει πάλι εμφανής και να είναι κλινικά εμφανής και ορατή λίμωξη. Βλέπουμε λοιπόν ότι η προφύλαξη από το Αφροδίσια δεν είναι κάτι που θα γίνει μια μέρα ή μια στιγμή. Θα πρέπει να έχουμε την προσοχή μας συνεχώς, γιατί είναι ένας ελοχεύων κίνδυνος που δεν ξέρουμε ποτέ. Πολλές φορές το άλλο άτομο δεν σημαίνει ότι μας κρύβει κάτι. Μπορεί να είναι φορέας και μην το γνωρίζει, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν έχει την ικανότητα να μας μεταδώσει εμάς αυτό που εκείνος είναι φορέας. Άρα λοιπόν καλό είναι να λαμβάνουμε τα μέτρα μας και να προφυλασσόμεθα όταν μια επαφή δεν είναι ασφαλής, γιατί έστω και μια φορά προσεξίας μπορεί να μας κοστίσει κάτι που να έχει πολύ μακροχρόνιες συνέπειες και μεγάλο φόρτο στρες για τη ζωή μας. Εκείνο που πρέπει να τονίσω επίσης, το προφυλακτικό δεν μας φυλάει 100%. Γι' αυτό καλό είναι να γίνεται σωστή επιλογή των ατόμων, γιατί ποτέ δεν ξέρουμε, γιατί πολλές φορές το προφυλακτικό μπορεί να μην είναι ακέραιο ή να μην έχει διατηρηθεί σωστά. Και είναι μια άλλη κουβέντα που να μιλήσουμε κάποια στιγμή για τα προφυλακτικά, πώς πρέπει να χρησιμοποιούμε σωστά, γιατί πολλές φορές και η χρήση του δεν γίνεται σωστά, αλλά και 100% δεν μας φυλάει ποτέ το προφυλακτικό. Άρα λοιπόν η καλή ενημέρωση και η προσοχή του καθενός είναι επιβεβλημένη, γιατί έχουμε, αν θέλετε, υποχρέωση και την υγεία μας ο καθένας να προστατεύει, αλλά και τους δικούς του ανθρώπους που μπορεί να έχουμε συνέπειες και στην οικογένειά μας, οι οποίες καμιά φορά να μας κοστίζουν πολύ στρες και να μας στενοχωρούν πάρα πολύ εμάς και τους άλλους. Θα ήθελα να σας κάνω μία ερώτηση. Θα ήθελα, εάν μπορούσετε, να μου πείτε αν θεωρείτε το ζήτημα όσον αφορά τα σεξουαλικώς δεδομένα νοσήματα ένα φλέγον θέμα της κοινωνίας. Δηλαδή, θεωρείτε ότι είναι ένα σημαντικό θέμα το οποίο πρέπει να αφορά όχι μόνο την κοινωνία αλλά και την πολιτεία, αλλά και γενικότερα όλους τους φορείς μιας χώρας.
Ναι, εγώ θεωρώ ότι είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα. Και μας αφορά όλους, είναι καθολικό, ναι. Βασικά πρέπει να υπάρξει απαραίτητη εκπαίδευση στα παιδιά, γιατί πλέον με όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και το ίντερνετ και όλα αυτά τα μαθαίνουν από πιο νωρίς και δεν ξέρουν τρόπους να προφυλαχτούν, δεν ξέρουν τίποτα. Γι' αυτό πρέπει να υπάρξει σωστή εκπαίδευση. Η πολιτεία πρέπει να μεριμνήσει. Τα παιδιά από μόνα τους ακούνε τι λέει ο φίλος τους. Οι γονείς τους δεν θα πάνε να ρωτήσουν. Άρα δηλαδή μου λέτε με λίγα λόγια ότι η πολιτεία που έπρεπε να έχει τον κύριο λόγο αυτής της εκπαίδευσης δεν τον έχει και τον έχουν άλλα μέσα. Ναι. ΜΜΕ, ίντερνετ και φίλοι δηλαδή και άλλες προσωπικότητες. Η οικογένεια τι ρόλο πιστεύετε ότι διαδραματίζει πάνω σε αυτό το θέμα? Σημαντικό ρόλο, απλώς θεωρώ ότι πρέπει να γίνεται και οργανωμένα, όπως ανέφερε και η Εύη, μέσω καράς από τη μέση παιδική ηλικία, από το σχολείο. Η οικογένεια τα αναφέρει στην εφηβεία κυρίως, νομίζω, στα παιδιά. Θεωρείς ότι Αλλά όχι τα αναφέρει ή αποτελεί ένα Ταμπού. ταμπού? Είναι ταμπού. Είναι ταμπού. Είναι ταμπού, ναι, είναι ταμπού κυρίως και μέσω παρέας μαθαίνουν τα παιδιά, μέσω μαζικής ενημέρωσης, όχι τόσο στην οικογένεια. Αλήθεια, Είναι ναι. δηλαδή ένα θέμα ταμπού Ιδιαίτερα στην όχι Ελλάδα, μόνο για την νομίζω. οικογένεια, αλλά από ό,τι καταλάβαμε και για την πολιτεία. Ή μπορεί να αποτελεί έναν τομέα τον οποίο δεν θα ήθελαν. Δεν θα ήθελε η πολιτεία να δώσει βάση. Ναι, ναι, ναι. Θεωρείτε Όχι, αυτό δεν ότι- δίνουν καθόλου βάση κανείς. Και η οικογένεια είναι λογικό, εντάξει, δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα να πας στο παιδί σου που είναι 13-14 χρονών και να του μιλήσεις για αυτά τα πράγματα. Γιατί ντρέπεσαι κάπως, θα σου κάνει ερωτήσεις, λες τώρα πώς θα απαντήσω. Και ούτε καν οι γονείς, οι περισσότεροι γονείς δεν λένε καν τίποτα, αφήνουν τα παιδιά Οι μόνα τους. περισσότεροι Έχουν και οι ίδιοι γνώση πάνω του Ναι, ναι. θέματος. Τι πιστεύετε ότι θα έπρεπε να γίνει για να αλλάξει όλο αυτό? Νομίζω ότι θα έπρεπε βασικά να υπάρχουν κάποια σεμινάρια για τους γονείς που να τους εξηγούν ότι δεν είναι τόσο κακό να μιλήσουν στα παιδιά τους και να υπάρχει τουλάχιστον λύκειο και γυμνάσιο ακόμα ένα μάθημα σεξουαλικής αγωγής. Να ενταχθεί στην εκπαίδευση. Να ενταχθεί στην εκπαίδευση, γιατί αλλιώς τα παιδιά δεν θα το μάθουν και μέσω ίντερνετ θα ψάξουν όπου να είναι, δεν ξέρουν να ψάχνουν. 13χρονα παιδιά Και εδώ κατευθύνονται λάθος. κατευθύνονται λάθος, δεν είναι και πιο αξιόπιστη πηγή